Καλησπέρα! Πρωτού ξεκινήσουμε θα βάλω να σας πω, άμα σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, να κάνετε ένα like και να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι, καθώς αυτό με βοηθάει πάρα πολύ για να συνεχίζω να κάνω και άλλα τέτοια βιντεάκια. Τώρα πάμε στο θέμα μας. Στο σημερινό βιντεάκι θα δούμε τα πιο ωραία satisfying videos που υπάρχουν σε όλο το YouTube. Εντάξει, μπορεί όχι και σε όλο το YouTube, αλλά καταλάβατε. Αλλά πρωτού ξεκινήσουμε, όπως σας είπα, άμα θέλετε να βάλετε ένα like και να κάνετε και μια εγγραφή, καθώς αυτά τα βίντεο μου παίρνουν πολύ ωραία για να γίνουν. Πάμε στο βίντεο. 2,000 years later. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μιλάω επίτηδες για να ακούτε, για να είναι πιο satisfying το βίντεο. Συνεχίζουμε. Οκ, παιδιά, μπορεί να είναι βαρετό το βίντεο, αλλά είναι ένα βιντεάκι. Εντάξει, έρχονται και πολύ καλύτερα βίντεο από αυτό, αλλά και αυτό είναι ένα πρόχειρο βιντεάκι. Δεν αντέχω ρε φίλε, θέλω να μπω μες στην οθόνη, φαίνεται full τέλειο ρε, είναι πάρα πολύ satisfying. Οκ, το βίντεο μπορεί να σας φαίνεται λίγο βαρετό. Οκ, αλλά παιδιά, για να μπορέσω να κάνω ένα τέλειο βιντεάκι, τέλειο για τα δικά μου τα δεδομένα, θα πρέπει να έχω κι εγώ λίγο χρόνο. Καθώς αυτή τη στιγμή που έχω ανεβάσει το βίντεο, λογικά έχουν ανοίξει τα σχόλια, δεν είμαι σίγουρος, αλλά μπορεί και όχι. Και λίγες ημέρες τώρα έχω καεί στο μοντάζ για να μπορέσω να φτιάξω αυτά τα βιντεάκια που βλέπετε εσείς τώρα. Και δεν μπορούν όλα να είναι τόσο μεγάλα και κάποια αναγκαστικά δεν θα είναι και τόσο ωραία σε ποιότητα. Ίσως το σημερινό βίντεο, όπως είπα, να ήταν λίγο βαρετό, αλλά πρέπει να έχουμε υπομονή για να συνεχίσουμε με άλλα βιντεάκια. Λοιπόν παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο, βάλτε ένα like και κάντε και εγγραφή στο κανάλι, καθώς αυτό με βοηθάει για να συνεχίσω να κάνω και άλλα τέτοια βιντεάκια. Ναι, όχι τόσο βαρετά, αλλά καταλάβατε πιο καλά. Και γεια σας!